Η εκπομπή του Συλλόγου Φάρος Ποντίων συνεχίζεται με χορούς και τραγούδια από διάφορες περιοχές του Πόντου. Και πρώτα ένας σκοπός της περιοχής Κάρς. Τον οφείλουμε στην αείμνηστη γερόντισσα Ευγενία Ζευγαροπούλου, κάτοικο Γεωργιανών Βερίας, καταγωμένη από το χωριό Χανάχ του Κάρς. Ο ρυθμός του σκοπού είναι αργός. Πρόκειται για μονόνομαλ. Ένα βήμα πίσω, 2 βήματα εμπρός. Η στίχη του τραγουδιού είναι απλή, όμως η ποιητική εικόνα που παρουσιάζει ο λαϊκός ποιητής είναι ολοζώντανη και συμβολική. Μας μιλούν για το δέντρο της Φενδάμνου, το σπεντάμ. Τα φύλλα αυτού του δέντρου μοιάζουν με τα φύλλα του πλατάνου. Με τον ερχομό του φθινοπόρου φιλορωούν τα δέντρα. Περνάει η άνοιξη, φεύγει το καλοκαίρι, έρχεται το φθινόπορο. Θα φτάσει και ο χειμώνας. Φεύγουν οι μήνες, ο ένας κατόπιν του άλλου. Φεύγουν και τα χρόνια του ανθρώπου. Και η δική τους ζωή, όπως και των δέντρων, έχει το φθινόπορο και το χειμώνα. Ο λαϊκός ποιητής ταυτίζει την τύχη ανθρώπων και δέντρων. Δίνει το νόημα της αρχής και του τέλους της ζωής με τρόπο ωραίο και συμβολικό. Πονεί τους ανθρώπους, πονεί και τα δέντρα. Η φιλορροή από το Σφεντάμ ματώνει την ψυχή του ποντίου λαϊκού ποιητή. Σπεντάμ δε σαρουλάευες και ξύουνταν τα φύλλας. Απέναν έναν δεβαίνε τη μοθοπόρτα μήνας. Τραγουδά η Μαρία Ευσταθιάδου. Σπεντάμ δε σαρουλάευες και ξύουνταν τα φύλλας.